Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είμαστε εδώ πέρα με ένα ακόμα βίντεο Blue Survival Games και είναι εδώ πέρα μαζί μας ο Assassin's Killer. Γράψτε από κάτω στα σχόλια άμα θέλετε τι θέλετε να κάνω. Ναι, είμαι VIP, το είπα και στο προηγούμενο βίντεο. Ναι, πείτε άμα θέλετε να κάνω το Blaze, Enchant, Upgrade ή το Key to Night. Γράψτε από κάτω στα σχόλια. Εγώ ψηφίζω Blaze. Το Night θέλει 2.000. Σιγά μου, πόσα coins έχει? 1.240. Εγώ 1.100. Αλλά 1.110. το Blaze είναι καλύτερο γιατί θα μου δώσει chestplate και 2 Blaze που μπορώ να τα χρησιμοποιήσω στο... ναι, όταν έχουμε προβλήματα και έτσι. Πόσα kills έχεις? Εγώ έχω 262. Α, καλά είσαι. Εσύ? 442. Ναι, και ο Assassin's Killer είναι χειρότερος από μένα, αλλά δεν το λέει. Ντρέπεται. Φίλε που έπεσε. Είναι ένα θλιβερό πράγμα που σκοτώνει συνέχεια παραπάνω από αυτό το παιδί και συνέχεια παίρνει τη νίκη. Πόσες νίκες έχεις έξυπνα? 5 έχω. Εγώ έχω 6. Γιατί? Γιατί στη μία τη Ξέρεις χάρισα. Γιατί τη μία στη χάρισα. Και τη μία άλλη, είμαστε μία άλλη που με έκλεψε. Άρα είμαστε πάτσι. Έτσι, μπράβο. Και με έχεις νικήσει με ένα κολπάκι, από ό,τι θυμάμαι. Ψέματα. Ή συνέχεια νικάς με αυτό το κολπάκι. Καλβάτζι. Ψέματα. Λοιπόν, έλα να παίξουμε. Ψέματα. Winter, το βλέπεις? Μπες εσύ, θα το βρω εγώ. 0-0 είναι έξυπνο. Θα το δω. Το λέω έξυπνο επειδή είσαι έξυπνος γι' αυτό. Το ξέρω. Γιατί δεν μπαίνω, γιατί δεν μπαίνω. Γιατί δεν μπαίνω. Γάμο το έγινε VIP. Εντάξει, δεν πειράζει. Είμαι VIP. Για να πεις ρέξιμο. Αφού είμαι VIP. Δεν μπορώ να μπω μεγάλε. What do you want? What do you want? Αχ, τώρα φαίνεται το skin σου. Άσχημο σκηνή αυτό. Το δικά με καλύτερο. Αυτόν τον έχει βουτήξει πίσω και τον έριξε μέσα. Α, είχα κι εγώ αυτό το skin παλιά. Ω, έχω τέλεια θέση. Έχω τέλεια θέση. Έχω τέλεια θέση, ευχαριστώ. Έχω τέλεια. Κάτι ψόφια. Έχω τέλεια θέση. Έχω τέλεια. Ω, ήρθε ένας δίπλα μου. Γαμάτα. Άμα είναι καθυστερημένος και νουμπά και όλα τα κακά του κόσμου, θα τα προλάβεις όλα. Πάμε σε μια σημαία αυτή τη φορά. Σημαία. Ναι. Από την κόκκινη προχωράμε και από πίσω υπάρχει και το τέτοιο. Το ορυχείο. Είναι 3 τσέστ και μετά είναι το ορυχείο. Εγώ λέω να πάμε από το συνηθισμένο μας. Οκ, όπως νομίζεις. Plus FW. Δηλαδή έτσι όλο ευθεία. Από εδώ πάμε νομίζω. Αχα, creeper. Η σημαία είναι όλο ευθεία από σένα και εμένα με κοιτάξω έτσι. Και ξεκινάει. Μην πατήσεις F4 και άλλο. Σιγά, δεν είμαι ηλίθιος. Ναι. Καλά κάνει. Στο εγώ ένας έλεγε για Diamond ότι θα πάρει. Ωραία φίλε, βρήκα ένα τσέστ, γεμάτο φαγητό ήταν. Μόνο σπαθί δεν πήρα, πήρα expert bottle, φαΐ. Βασικά μόνο φαΐ πήρα. Oh my god! Τρέχα, τρέχα. Έλα πίσω να τον σκοτώσεις. Δεν μπορώ. Ή δεν έχω τέτοια. Δεν είχε stone sword. Τι λέει ρε. Α, ξύλινο έχει. Πέτρινο. Τσικούρι. Πάμε να φύγουμε. Πάμε από εδώ, πάμε από εδώ. Κυνήγα αυτό με την πίσα. Είσαι. Πάμε. Ηρέμησε έτσι. Τώρα. Λέω και τίποτα μην έχει κανένα. Ρε. Πλάκανες έτσι. Πώς γίνεται αυτό? My god. Χα, τον έκλεισα. Α, οχ. Ρε φίλε, όσα τσες θα ανοίγω είναι μόνο φαΐ. Πώς τα πά? Προσπαθώ να τους σκοτώσω εδώ. Ξέρω που είσαι.
πάω να σκοτώσω άλλο. Εγώ σκότωσα έναν. Κοίτωσε το inventory του και τον έφαγα. Έλα, ένα hit είναι. Έλα και σε μένα ένα hit είναι. Πάρ' τον κάτω. Έλα. Κάμω το. Έλα. Έλα μου. Τρέλα μου, είσαι τρέλα. Έκανε left το push. Ρε. Α, έκανε left, τζαβολιά. Σε βλέπω. Είσαι ένα άλλο skin. Α, οκ. Ρε φίλε, θα έπρεπε κι άλλο kill. Έχω τόξο. Έχω βέλη. Έχω βέλη. Ναι, θέλω λίγο και θέλω και τον bow. Έχω βέλη. Έχω κι εγώ βέλη. Αλλά πάρει και τα βέλη γιατί έχω μόνο 3. Πάμε να πάρουμε τη φάρμα. Να μαζέψουμε έτσι μπόλια. Ωραία, ήταν πολύ μαζεμένο. Ρε, ο boost κάνει left. Ξέρεις τι που πιάνει αυτή. Δεν την έχω κάνει ποτέ. Πρέπει είναι πολύ κάσιμο, ρε φίλε. Να κάνει left, ρε φίλε. Πόσα kills έχεις? Ένα έχω. Σκότωσα έναν, αλλά ήρθε αυτός και... You know. Yes. Εγώ πολλά ψωμιά. Πόσα weight σου μένουνε? 2. Τα θέλω, φέρε. Ωραίος. Θέλεις expert bottle, έχεις level. Σε άλλο ένα XP bottle και φτάνω ένα level. Άλλο ένα. Δεν έχω άλλο. My god. Είχα κι άλλο weight. Εδώ μέσα το chest το έχεις δει? Ναι, το είδα, δεν έχει. Αχα, ναι βέβαια. Και βέβαια είχε. Α, αυτό μέσα δεν το έχω δει. Νομίζω έχει σκάλε. Τι βρήκε? 6 wheat και ένα XP bottle. Που σημαίνει level. Yeah! Ένα level. Πάμε να κάνουμε enchant. Πάμε να κάνουμε. Όχι, δεν έχουμε πέτρινο, οπότε δεν πάμε. Ούτε σιδερένια πανοπλία, οπότε. Και βλέπεις την αστραφή. Ναι, πάμε εκεί. Είναι team. Πάμε να τους φάμε από πίσω. Με σκότωσε. Λά κάνεις. Τους πολεμάω με tactical. Πάει ο ένας. Έλα. Φίλε, την έπεσε κι άλλος. Πάω να φύγω εγώ. Άντε γεια. Έφυγα εγώ. Έλα. Λοιπόν, θα παρακολουθήσουμε τον Assassin Killer. Πω φίλε, ξεκουμπίστηκα. Δηλαδή, άμα τον σκοτώσει και τον σκοτώσει, δηλαδή πάμε για team deathmatch. Πάω για level εγώ πάντως. Εγώ έχω πεθάνει. Θα παρακολουθήσω το team deathmatch, θα περίμενε λίγο. Εκεί. Λοιπόν, αυτή η μάχη τέλειωσε για μένα. Ω, Μιτζίρε, τους πολεμούσαμε πολύ tactical όμως. Έχουν μείνει 4 players. Πήγαινε, τρέχα να κάνεις enchant, τρέχα. Έγινε η μάχη, τον σκότωσε. Δεν προλαβαίνεις. Σε 45 δευτερόλεπτα, τρέχα. Βασικά τρέχω μόνο για τη ζωή μου. Θα τους πολεμήσω αργότερα. Ρε, πήγαινε να κάνεις enchant, να αρχίσει το team deathmatch. Δεν προλαβαίνω, ρε. Τρέχω μόνο για να μην χάσω like. Ή τρέχω για τέτοιο. Για τα άμα προλάβω την Iron Chest Plate. Καμότο! Σε σκότωσε. Ρε φίλε, δεν ήταν δίκιο όμως αυτό τώρα. Πόσα δευτερόλεπτα, εμέναν 5, δηλαδή έλεος. Μην το βάλει το βίντεο. Και δεν θα το βάλω. Αρχίζει το team deathmatch, δεν πειράζει. Γιατί να μην έχουμε και ένα αποτυχημένο team deathmatch? Ρε φίλε, εντάξει τώρα, όμως αυτός ο μαλάκας. Πάμε να φύγουμε. Περίμενε. Δεν θέλω να το boost να νικάει. Εγώ βλέπω το team deathmatch. Ρε φίλε, λάγκαρα τόσο που τον έβλεπα από μακριά Και νίκησε ο άλλος. Όχι, ο άλλος. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αυτό ήταν ένα αποτυχημένο Blitz Survival. Τι να κάνουμε, και γράψτε στα σχόλια τι να κάνω upgrade. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Ναι. Πες γεια. Έκανα. Πες γεια. Γεια.